Γεια σας και καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα επεισόδιο του podcast μας. Τρώγοντας έρχεται η όρεξη από το cretancorner.gr. Σήμερα σας ταξιδεύουμε γευστικά στην Ανατολική Κρήτη, έναν τόπο γεμάτο αυθεντικές γεύσεις, πλούσια ιστορία και μοναδικό πολιτισμό. Μαζί μας έχουμε μία ξεχωριστή καλεσμένη, τη φιλόλογο Κυριακή Ψαρουδάκη, με καταγωγή από την Ιεράπετρα. Θα μας μιλήσει για την κρητική διατροφή, τις διαφορές της Ανατολικής Κρήτης από την υπόλοιπη Κρήτη, τις παραδοσιακές συνταγές και τις αλλαγές που έχει υποστεί η τοπική κουζίνα με το πέρασμα του χρόνου. Τι κάνει την κρητική διατροφή τόσο ξεχωριστή και γιατί θεωρείται μία από τις πιο υγιεινές στον κόσμο? Ποιες γεύσεις και παραδόσεις κινδυνεύουν να χαθούν και πώς μπορούμε να τις διατηρήσουμε ζωντανές? Ελάτε μαζί μας σε αυτό το γευστικό ταξίδι και ανακαλύψτε την ουσία της Ανατολικής Κρήτης μέσα από τις γεύσεις και τις παραδόσεις της. Πείτε μας λίγα λόγια για εσάς και την καταγωγή σας από την Ιεράπετρα. Ονομάζομαι Ψαρουδάκη Κυριακούλα. Έχω γεννηθεί στην Ιεράπετρα. Εκεί έζησα μέχρι 18 χρόνων, όταν τέλειωσα το γυμνάσιο τότε. Έφυγα να σπουδάσω στο πανεπιστήμιο, είμαι φιλόλογος και από τότε, επειδή είμαι ερωτική μετανάστρια, ζω στα Χανιά, αλλά κάθε Πάσχα και καλοκαίρι επιστρέφω στη γενέθλια πόλη. Η μητέρα μου είναι γηγενής Γεραπετρίτισσα, ο πατέρας μου όμως γεννήθηκε το 1922 στην καταστροφή της Σμύρνης, σε ένα πατητήρι στοιχείο που είχε καταφύγει ο παππούς και η γιαγιά. Αφού έμεναν στοιχείο για 6 μήνες, μετά όλοι που καταγόντουσαν από το χωριό τους το Ρεϊσντερέ, που είναι στην Ερυθρέα, η ευρύτερη περιοχή ονομάζεται Ερυθρέα, ήρθαν και κατήσαν στην Ιεράπετρα. Έφεραν μαζί τους μία εικόνα, για την οποία έχει χτιστεί εκκλησία, είναι η Ελεούσα, που είναι θαυματουργή. Έφεραν μαζί τους τον πολιτισμό από τα παράλια της Μικράς Ασίας, έφεραν μαζί τους τις μνήμες τους, τους πόθους τους, τις ελπίδες τους και μέσα σε όλα αυτά και στοιχεία αρκετά της μαγειρικής τους τέχνης. Η γιαγιά η Κυριακούλα μας μαγείρευε φαγητά μικρασιάτικα. Ακόμα θυμάμαι το ρύζι με την ντομάτα και το κρεμμύδι. Αυτή η μυρωδιά έχει σημαδέψει τα παιδικά μου χρόνια και με συνδέει άρρηκτα με τη γιαγιά μου, την Κυριακούλα. Ποιες είναι οι πρώτες σας μνήμες από την κρητική διατροφή στο σπίτι σας? Αν και αναφερθήκατε πριν, είναι και κάτι άλλο που θέλετε να συμπληρώσετε? Ναι. Η γιαγιά κυρίως μας μαγείρευε όσπρια, γιατί θεωρούσε ότι αυτή η διατροφή ήταν πολύ υγιεινή. Παραδείγματος χάρη, ρεβίθια, ό,τι περίσσευε την πρώτη μέρα, την επόμενη μέρα τα έκανε ρεβιθοκεφτέδες. Μόνο που τις είπαμε και τα 3 παιδιά και τα άλλα μου αδέρφια, δεν θα μας γυρέψεις ποτέ κουκιά, γιατί τις είπαμε στα ψέματα ότι φέρνουν πνευματική αναπηρία. Και η γιαγιά, όσα χρόνια πηγαίναμε στο σχολείο και φύγαμε, δεν μας μαγείρεψε ποτέ κουκιά. Εκτός από τις μυρωδιές των φαγητών της, αυτό που πήραμε από τη γιαγιά ήταν η καθαριότητά της. Η άλλη γιαγιά, η Γεραπετρίτισσα, τη ζήλευε. Και εμείς όμως τη θαυμάζαμε για αυτή την καθαριότητα και στο σπίτι και στα ρούχα, και δεν της άρεσε καθόλου το κοτσομπολιό. Μας έλεγε, δεν θα κοτσομπολεύετε. Ό,τι έχετε να συζητήσετε θα τα συζητούμε μαζί εδώ, ως μία οικογένεια. Όλα αυτά λοιπόν, εκτός από τις μνήμες του φαγητού, τα έχουμε κρατήσει και μας έχουν βοηθήσει στη ζωή μας. Ποια γεύση ή φαγητό σας φέρνει πίσω στα παιδικά σας χρόνια? Η γεύση που με φέρνει στα παιδικά μου χρόνια είναι το ριζόγαλο που μας έφτιαχνε η γιαγιά από το γάλα της καστσίκας που είχαμε στον κήπο του σπιτιού μας. Το μάζευε το γάλα, το έβραζε και μας έκανε ριζόγαλο με πολύ πολύ κανέλα.
τη μυρωδιά της κανέλας και του κατσικίσιου γάλακτος με συνοδεύει. Ιστορία και πολιτισμός της Ανατολικής Κρήτης. Πώς έχει διαμορφωθεί η διατροφή της Ανατολικής Κρήτης από την ιστορία και τις επιρροές των πολιτισμών που πέρασαν από το νησί? Ιστορικά τώρα από την Ιεράπετρα μιλάμε για τη Ρωμαϊκή εποχή, την Αραβική, την Ενετική, την Οθωμανική. Όλες αυτές οι ιστορικές περίοδοι άφησαν το αποτύπωμά τους, αλλά όμως η κρητική διατροφή διατήρησε τον προσωπικό της χαρακτήρα. Μπορεί δηλαδή να πέρασαν ιστορικά, αλλά οι νοικοκυρές στην Ανατολική Κρήτη συνέχισαν να κάνουν αυτά που είχαν μάθει από τα πρώτα χρόνια και τα μετέδωσαν μετά στις υπόλοιπες γενιές. Οπότε οι διαφοροποιήσεις δεν είναι τόσο σημαντικές. Υπάρχουν στοιχεία στη διατροφή που προέρχονται από τη Μινωική εποχή ή τη Βυζαντινή περίοδο? Οι αρχαίοι Μινωίτες κατανάλωναν τα ίδια σχεδόν προϊόντα που καταναλώνει ο σημερινός Κρητικός. Τροφές όπως είναι τα σαλιγκάρια, τα φασόλια, τα ρεβίθια, οι φακές, η φάβα, το σιτάρι, το κρυθάρι, η βρώμη, η σίκαλη, οι πεταλίδες, τα κοχύλια, το σκουμπρί, η σαρδέλα, τα χταπόδια, οι σουπιές, τα θαλασσινά σαλιγκάρια, κρέας από τα ζώα που εξέτρεφαν ή κυνηγούσαν, όπως είναι το κατσίκι, ο λαγός, ο χείρος, τα αγριοκούνελα, τα άγρια πουλερικά. Εντάξει, τώρα δεν έχουμε αγριοκούνελα και άγρια πουλερικά, έχουμε τα ήμερα κουνέλια και τα ήμερα πουλερικά. Από φρούτα, και ο λαγός είναι σπάνιος βέβαια, από φρούτα, τα χλάδια, τα σταφύλια, τα σίκα και από ξηρούς καρπούς, τα αμύγδαλα. Αυτό που είναι όμως πάρα πολύ σημαντικό και πρέπει να τονιστεί και ισχύει για όλη την Κρήτη, είναι ο αμπελώνας και οι ελαιώνες. Δηλαδή, κοντά στους ελαιώνες ήταν και οι αμπελώνες και οι άνθρωποι καλλιεργούσαν το κρασί και το λάδι. Το λάδι έχει μία ιστορία 5.000 χρόνων και αποτελεί και σήμερα τη βασική διατροφή του Κρητικού. Είτε μιλάμε για Ανατολική Κρήτη, είτε μιλάμε για Δυτική Κρήτη. Και όσα δάνεια και αντιδάνεια και αν υπάρχουν, λόγω των ιστορικών διαδρομών, των ιστορικών περιόδων, όμως αυτό που παραμένει και είναι το βασικό, είναι ότι η κρητική διατροφή βασίζεται στην τέχνη του μαγειρέματος. Ωραία. Ποιοι παράγοντες, γεωγραφικοί, οικονομικοί, κοινωνικοί, καθόρισαν τη διατροφή της Ανατολικής Κρήτης σε σύγκριση με τη Δυτική Κρήτη? Ναι, λοιπόν, οι παράγοντες οι οποίοι καθόρισαν ήταν ότι από το 1900 έως το 1450 π.Χ. Υπήρχε το διοικητικό, οικονομικό και θρησκευτικό κέντρο της Ανατολικής Κρήτης και εκεί υπήρχε το αρχαιότερο καλλιεργούμενο αμπέλι, το πρώτο καλλιεργούμενο αμπέλι. Η Κρήτη είχε την τρίτη θέση του υλικού χάρτη στην Ελλάδα. Σε αμφορείς μετέφεραν το κρασί από τη Σιτία στη Ρώμη την Ενετική περίοδο. Όλα αυτά λοιπόν, η κρητική διατροφή μαζί με τη μινωική έχουν ρίζες βαθιές, πολύ βαθιές, και κάποιες από αυτές διατηρούνται και σήμερα. Ωραία. Παραδοσιακή διατροφή της Ανατολικής Κρήτης. Ποια είναι τα βασικά χαρακτηριστικά της διατροφής στην Ανατολική Κρήτη? Θεωρώ ότι στην Ανατολική Κρήτη τρώμε περισσότερα χόρτα και λαχανικά και λιγότερο κρέας. Υπάρχουν κάποια ενδυμικά χόρτα στην Ανατολική Κρήτη που δεν τα βρίσκουμε στη Δυτική Κρήτη. Και στην Ανατολική Κρήτη, παραδείγματος χάρη, η χοχλή. Η χοχλή που μαγειρεύεται ως μπουμπουριστή και η χοχλή με χόντρο, που είναι το φαγητό μας του καλοκαιριού.
Σε όλους αρέσει όλο αυτό. Θεωρώ ότι στη Δυτική Κρήτη δεν έχει αυτή τη θέση που έχει σε εμάς. Όσο αφορά τα γλυκά, έχουμε τα καλιτσούνια που τα λένε στο Ηράκλειο λιχναράκια, εμείς τα λέμε καλιτσούνια, και είναι τα γλυκά με τον αθότυρο, τη ζάχαρη και την κανέλα. Αυτά η Δυτική Κρήτη τα πήρε από εμάς, από την Ανατολική Κρήτη. Δεν τα έφτιαχναν εδώ. Μετά είναι το ξύγαλο όσο αφορά τα τυροκομικά, το οποίο κυρίως αυτό παράγεται στη Σιτία. Οι μυζηθρόπιτες συνεράτες είναι οι μυζηθρόπιτες τις οποίες την ώρα που τις ψήνεις στο τηγάνι τους βάζεις νερό για να τις απλώσεις, ενώ εδώ είναι οι σφακιανοί πίτες. Είναι οι αμανίτοι, έτσι τους λέμε εμείς στην Ανατολική Κρήτη, εσείς εδώ τους λέτε μανιτάρια προφανώς, και είναι διαφορετικής φύσης η αμανίτη της Ανατολικής Κρήτης και θεωρώ ότι είναι και πιο νόστιμη σε σχέση με τη Δυτική Κρήτη. Στο νησί, το Γαϊδουρονήσι όπως λέγεται, τα μπαρμπούνια του υποστηρίζεται ότι είναι τα πιο νόστιμα από όλη την Ελλάδα. Εκεί, εκτός από τα μπαρμπούνια, υπάρχουν και τα ψάρια που είναι τα χτένια. Τα χτένια που είναι εξαιρετικά. Είναι πολύ φρέσκα και είναι διαφορετικής, η νοστιμιά τους διαφέρει από τα αντίστοιχα χτένια, επειδή τα έχω συγκρίνει, που ψαρεύονται εδώ στην Παλιόχώρα. Ωραία. Τι διαφοροποιεί την κουζίνα της περιοχής από την υπόλοιπη Κρήτη? Η κουζίνα, όταν λέτε, τι εννοείτε? Το μαγειρεμένο φαγητό? Το μαγειρεμένο φαγητό, οι πρώτες ύλες. Βέβαια έχετε αναφερθήκατε πριν λίγο. Νομίζω ότι έχουμε δώσει την απάντηση από την προηγούμενη ερώτηση. Αυτό που θα μπορούσα να προσθέσω είναι ότι εμείς κάνουμε τα ραφιολάκια, έτσι λένε. Ωραία. Με χόρτα και βάζουμε και κείμενο μέσα, που εδώ νομίζω ότι δεν το χρησιμοποιούν στη Δυτική πολύ. Τα στιουφιχτά μακαρόνια. Αυτό θα ήθελα να συμπληρώσω, μάλιστα. Ναι, τα στιουφιχτά μακαρόνια, τα οποία είναι χειροποίητα και ψήνονται στο ζωμό του κρέατος. Η ομελέτα με τα χόρτα. Τώρα το λαντουριστό, που στην Ιεράπετρα το ονομάζουμε λαντουριστό, εδώ έχει διαφορετική σημασία, το ίδιο πράγμα είναι όμως και στη Σιτία το ονομάζουν κουλουκόψωμο. Οι ασκορδουλάκοι υπάρχουν και στη Δυτική Κρήτη, ίσως η ονομασία τους μόνο διαφέρει. Θεωρώ ότι αυτά θα έλεγα. Νομίζω ότι υπάρχουν και οι άγριες αγκινάρες. Τα μικρά άγρια αγκιναράκια. Το νησί, το Γαϊδουρονήσι, παλαιότερα, όχι τώρα, γιατί μετά τις επιδρομές όλων αυτών των τουριστών, τώρα βέβαια έχει μπει στο πρόγραμμα Natura, οπότε είναι ο δεύτερος χρόνος που απαγορεύεται να προσεγγίσουν τα πλοιάρια στις ακτές του νησιού. Τους αφήνουν από απόσταση περίπου 5 με 10 μέτρα και κολυμπώντας φτάνουν στην ακτή, γιατί πριν όλες αυτές οι ορδές των τουριστών κατέστρεψαν τη φύση παντελώς του νησιού. Εκεί λοιπόν το νησί παλιότερα ήταν γεμάτο από άγριο αγκινάρες, τις οποίες τις βάζαμε μέσα σε σακιά, τις μεταφέραμε στην Ιεράπετρα και τις ψήναμε με το κατσικάκι. Η ομορφιά και η νοστιμιά δεν περιγράφεται. Έχω δοκιμάσει το πιάτο αυτό και πραγματικά είναι κάτι το εξαιρετικό. Πολύ νόστιμο. Ναι, πολύ. Ωραία. Πώς ήταν η διατροφή της Ανατολικής Κρήτης στο παρελθόν και πώς έχει αλλάξει σήμερα? Έχει αλλάξει, έχει επηρεαστεί, ειδικά από την νεολαία, και αυτό φαίνεται γιατί έχουμε πάρα πολλά παχύσαρκα νεαρά παιδιά, πολύ μεγάλο ποσοστό. Δεν θυμάμαι ακριβώς το ποσοστό για να σας πω, αλλά είναι ένα από τα μεγαλύτερα της Ευρώπης. Οι παλιοί διατηρούν ακόμα τη διατροφή αυτή που έχει σχέση με τα όσπρια, τα χόρτα, αυτό που παρά τα χόρτα που τα βγάζει από τη φύση, που είναι ένα φυσικό προϊόν. Η νεολαία δεν ασχολείται με αυτά πια. Η νεολαία
τρώει ό,τι τρώνε όλοι οι υπόλοιποι Έλληνες, όλοι οι Ευρωπαίοι. Έχει προσαρμοστεί στα πρότυπα της ζωής, της σύγχρονης ζωής, της μοντέρνας ζωής. Της μοντέρνας ζωής. Σε αυτό πιστεύετε ότι έχει παίξει καθοριστικό ρόλο ο τουρισμός, η παγκοσμιοποίηση, η τεχνολογία, τροφίμων? Φυσικά και έχουν παίξει όλα το ρόλο τους. Υπάρχει ο Έλληνας, έχει ένα πρόβλημα, θα το έλεγα, θα το ονόμαζα, του αρέσει η ξενομανία, του αρέσει κάτι το ξενόφερτο. Θεωρεί ότι αυτό αυτόματα τον τοποθετεί ως πολίτη της Ευρώπης. Δεν το επεξεργάζεται νοητικά και δεν μπορεί να το δεχτεί. Δεν του αρέσουν οι διαφορετικές γεύσεις, οι καινούργιες γεύσεις. Μπορεί να έχει ως αναμνήσεις από το σχολείο του ως παιδί το μαγείρεμα της γιαγιάς κατά κύριο λόγο, στην παραστιά που τηγάνιζε τις πατάτες. Αλλά όμως μεγαλώνοντας και φεύγοντας από την Κρήτη και πηγαίνοντας είτε στην υπόλοιπη Ελλάδα είτε στην Ευρώπη, προσαρμόζεται στο καινούριο τρόπο ζωής. Και οι πολυπολιτισμικές κοινωνίες σήμερα επηρεάζουν και τη διατροφή και τη στάση του ανθρώπου, ιδιαίτερα του νέου, απέναντι στο καινούριο. Ωραία. Έχουν χαθεί λοιπόν κάποιες συνταγές ή διατροφικές συνήθειες, όπως μας είπατε. Πιστεύετε ότι υπάρχει τρόπος να διασωθούν αυτές οι συνταγές? Φυσικά. Υπάρχουν τρόποι, ειδικά σήμερα έτσι όπως λειτουργεί το διαδίκτυο, μπορούν να καταγραφούν και ηλεκτρονικά, να υπάρχει πρόσβαση σε όποιον θέλει, μα θεωρώ ότι πάρα πολλοί μάγειροι έχουν τις συνταγές τους στο διαδίκτυο και υπάρχουν και κάποιοι σύλλογοι, μικρασιατικοί σύλλογοι, πολιτιστικοί σύλλογοι, όπως τώρα αυτό το πρόγραμμα που έχει ξεκινήσει η Αντιπεριφέρεια Χανίων και πηγαίνουν στα χωριά και μαζεύουν χόρτα και συνέχεια τα μαγειρεύουν, που αυτό είναι μια διατήρηση της παράδοσης. Θεωρώ ναι, ότι υπάρχουν πάρα πολλοί τρόποι για να διατηρηθούν στοιχεία της παραδοσιακής, τέλος πάντων, διατροφής. Μπορείτε να μοιραστείτε μαζί μας μία παραδοσιακή συνταγή της Ανατολικής Κρήτης που αγαπάτε? Ήδη έχετε αναφερθεί σε κάποιες, αλλά θέλετε να μας πείτε λίγο την προετοιμασία για το ριζάκι που έφτιαχνε η γιαγιά σας? Εγώ θα ήθελα, το ριζάκι της γιαγιάς ήταν τόσο απλό, δηλαδή έβαζε κρεμμύδι, στη συνέχεια ντομάτα, όταν έβραζε ντομάτα έριχνε το ρύζι, έβαζε το αλάτι της, το ανακάτευε και μας κομμύριζε ο κόσμος. Θα μπορούσα όμως να σας πω και για μια άλλη συνταγή, τους χοχλιούς με το χόντρο. Ωραία. Το χόντρο είναι το σπασμένο σιτάρι, έτσι. Ωραία. Ναι. Το πληγούρι, όπως λέμε. Η γιαγιά λοιπόν, η γεραπετρίτισσα, είχε το μήλο και έβαζε το στάρι και όλα εκεί τα εγγόνια της που πηγαίναμε στο σχολείο, την Κυριακή το απόγευμα τη βοηθούσαμε να γυρίσουμε το μήλο κι εμείς και να βγει το σιτάρι σπασμένο γύρω-γύρω από το μήλο και να το μαζέψουμε, και με αυτό η γιαγιά και το γάλα από την κατσίκα που είχε έκανε τον τραχανά. Εγώ όμως θα σας πω μια συνταγή που μας αρέσει πολύ, είναι η χοχλή με το χόντρο. Α, πολύ ωραίο. Πώς γίνονται λοιπόν? Παίρνουμε 40 χοχλιούς, μπορεί να μην ξέρετε τη λέξη χοχλιός, είναι τα σαλιγκάρια. Μία κούπα ελαιόλαδο, 2 κούπες χόντρο, είναι το αλεσμένο σιτάρι χοντροαλεσμένο, 6 κούπες νερό, 1 κούπα ντομάτα, αλάτι, κρεμμύδι, πιπέρι. Πώς είναι τώρα, πώς μαγειρεύονται? Καθαρίζουμε τους χοχλιούς και τους βάζουμε σε ζεστό νερό με αλάτι. Όταν βγάλουν τους μύτες τους, κλείνουμε τη φωτιά και τους βγάζουμε από το νερό. Σε κατσαρόλα κόβουμε το κρεμμυδάκι και το τσιγαρίζουμε το λάδι, προσθέτουμε τους χοχλιούς και τους γυρίζουμε να πάρουν λίγο λάδι. Τους αφήνουμε για λίγο και τους βγάζουμε από την κατσαρόλα. Προσθέτουμε την ντομάτα και την αφήνουμε να βράσει 5 με 10 λεπτά. Βάζουμε νερό και όταν βράσει ρίχνουμε το χόντρο. Ανακατεύουμε, ρίχνουμε αλάτι και όταν ξαναρχίσει να βράζει, χαμηλώνουμε το μάτι και αφήνουμε να ψηθεί ο χόντρος.
Το τελευταίο τέταρτο ρίχνουμε τους χοχλιούς να βράσουν όλα μαζί. Το απομακρύνουμε την κατσαρόλα από τη φωτιά, γιατί πρέπει να είναι ζουμερό, και το αφήνουμε να μαρουβήσει, λέμε εμείς στην Ανατολική Κρήτη, σκεπασμένο, για να απορροφήσει τα υγρά του. Αυτό το μαρουβήσει σημαίνει ότι ξεκουράζεται το φαγητό, απορροφά τα υγρά του. Αυτό το φαγητό λοιπόν, όταν μαζευόμαστε αδέρφια και ξαδέρφια κάθε καλοκαίρι στην Ιεράπετρα, δίνουμε μάχη ποιος θα πρωτοφάει τους χοχλιούς και το χόντρο που τους συνοδεύει. Πολύ ωραία. Γιατί η κρητική διατροφή θεωρείται πρότυπο υγιεινής διατροφής παγκοσμίως? Γιατί θεωρώ ότι καταρχήν είναι απλή διατροφή, δεν είναι πολύπλοκη, δεν είναι πλούσια, διατηρεί τον προσωπικό της χαρακτήρα παρόλες τις αλλαγές και τις αντιξότητες. Και είναι σε πάρα πολλές περιοχές, ειδικά τις ορεινές, συνδυασμένη με τη φύση. Βγαίνει από τη φύση δηλαδή. Το λάδι που είναι το βασικό συστατικό για τους Κρητικούς, γι' αυτό υπάρχουν και τόσοι ελαιώνες στο νησί, είναι μία από την καλύτερη, από τη σπουδαιότερη τροφή που μπορεί να έχει ο άνθρωπος. Το ίδιο και το κρασί. Και σας είπα και προηγουμένως ότι τα είχε συνδυάσει ο Κρητικός αυτά τα δύο, τους αμπελώνες και τους ελαιώνες. Και ο συνδυασμός αυτών των δύο που αποτελεί, είναι ως εξάλλου η φρένη καρδία ανθρώπου, που αποτελεί τους βασικούς πυλώνες της διατροφής του Κρητικού, εάν προσθέσουμε και αυτά που δίνει σε χόρτα η Κρητική γη και σε καρπούς εννοείται, τότε θεωρώ ότι δεν χρειάζεται κάποιο άλλο επιχείρημα για τη σπουδαιότητα της κρητικής διατροφής. Ωραία. Υπάρχουν γιορτινά ή τελετουργικά φαγητά που συνδέονται με την περιοχή? Κοιτάξτε αν δείτε, η νηστεία παίζει ένα βασικό ρόλο στη διατροφή του ανθρώπου. Γιατί πάρα πολλές μέρες, αν τις μετρήσουμε δηλαδή, είναι αρκετές μέρες το χρόνο που οι άνθρωποι νηστεύουν. Την περίοδο της νηστείας λοιπόν, στην Ανατολική Κρήτη, χρησιμοποιούν πάρα πολύ τις αγινάρες με τα κουκιά. Αυτό βάζουν αγινάρες, κουκιά, μάραθο, πολλές φορές και πατάτα και χοχλιούς. Και το άλλο το χαρακτηριστικό που εδώ στη Δυτική Κρήτη δεν υπάρχει, όταν κάνουμε κάθε Μεγάλη Πέμπτη, που είναι το παραδοσιακό τέλος πάντων του Πάσχα, γιατί τότε αρχίζουν οι κλιματαριές και έχουν αμπελόφυλλα και είναι και πολύ δροσερά, στον πάτο της κατσαρόλας, πριν φτιάξουμε τους ντολμάδες, βάζουμε χοχλιούς. Ξεβράζουμε τους χοχλιούς, καθαρίζουμε, τους ξεβράζουμε, τους βάζουμε στον πάτο της κατσαρόλας και από πάνω φτιάχνουμε τα ντολμαδάκια. Με φύλλα... Αυτό δεν το ήξερα. Ναι, με φύλλα τα οποία είναι έτσι πολύ δροσερά, γιατί είναι στην Ανατολική Κρήτη, επειδή εκεί θεωρώ ότι τα φυτά όλα και τα δέντρα, γιατί είναι πιο ξηρό το κλίμα, δεν είναι τόσο υγρό όσο είναι εδώ, ο δείκτης βροχόπτωσης στην Ανατολική Κρήτη είναι πάρα πολύ χαμηλός, και επομένως τα δέντρα και οι κλιματαριές νωρίτερα βγάζουν τα φύλλα τους σε σχέση με τη Δυτική Κρήτη, θεωρώ. Οπότε το χρησιμοποιούμε αυτό, που είναι πάλι ένα άμεσο φυσικό προϊόν, και φτιάχνουμε το φαγητό μας. Μας έχετε ανοίξει την όρεξη, κυρία Ψαρουδάκη, με όλα αυτά τα όρια που μας περιγράφετε. Μπορείτε να έρθετε στην Ανατολική Κρήτη, να δείτε αν σας λέω ψέματα ή αλήθεια. Πολύ ευχαρίστως, θα το προγραμματίσουμε. Τι θα συμβουλεύατε κάποιον που θέλει να υιοθετήσει έναν πιο κριτικό τρόπο διατροφής? Πρώτον, να μην καπνίζει. Δεύτερον, να χρησιμοποιεί το λάδι, να πίνει ένα ποτηράκι κρασί ή και τσικουδιά, άμα βρεθεί με καλή παρέα, όσπρια, χόρτα, και από τα τυροκομικά τα πιο ελαφριά, όχι τα βαριά, γιατί η γραβιέρα μας έχει πολλά λιπαρά, αλλά υπάρχει ο ανθότυρος, υπάρχει η μυζήθρα, που είναι και αυτά πολύ νόστιμα. Αυτό θα πρότεινα.
και να παραμείνει ο κριτικός στις ρίζες του, γιατί αυτές οι ρίζες είναι πολύτιμες και θα τον βοηθήσουν σε όλη του τη μελλοντική ζωή. Και ειδικά οι νέοι, βέβαια. Πώς μπορούμε να διατηρήσουμε και να προωθήσουμε την αυθεντική κριτική διατροφή για τις επόμενες γενιές? Αφήνοντας τα κύρια χαρακτηριστικά που τώρα υπάρχουν μέσα, όποιος θέλει να τα διαβάσει, γράφοντας βιβλία, μέσω της τεχνολογίας, με διαλέξεις, με εκδηλώσεις που να έχουν σχέση με τη φύση. Η Κρήτη κατά κύριο λόγο είναι αγροτοκτηνοτροφική, αγροκτηνοτροφικό νησί, και επομένως μία επίσκεψη σε ένα χωριό όπως είναι η Αστή Γωνιά, λέω τώρα επειδή έχω πάει τελευταία, μπορεί να δει το παιδί με τα ίδια του τα μάτια πώς παρασκευάζεται, πώς από το γάλα γίνεται το τυρί και όλα τα άλλα συμπληρωματικά. Με αυτή την εκδήλωση που κάνει η Αντιπεριφέρεια μπορεί να πάει και να δει, να γνωρίσει τα χόρτα, πώς λέγεται το ένα, πώς λέγεται το άλλο, γιατί υπάρχουν και κάποια που είναι δηλητηριώδη, υπάρχουν κάποια που δεν πρέπει να τα φάει ο άνθρωπος. Και επομένως να μπορεί να τα βάλει στη διατροφή του, να μπορεί να τα υιοθετήσει. Άλλος τρόπος τώρα, με συζητήσεις, με το διάλογο, θεωρώ ότι αυτά. Ωραία. Δεν έχετε αναφέρει σχεδόν καθόλου το ψάρι. Ναι. Ενώ θα ήταν και γιατί. Μόνο φαγητό, δεν μπορεί να είναι και γλυκό? Μπορεί να είναι και γλυκό. Εγώ θα επέλεγα τα πατούδα. Είναι ένα νηστίσιμο γλυκό, το οποίο γίνεται με καρύδια σπασμένα και αμύγδαλα και μέλι, ανοίγεις φύλλο, βάζεις και γαρίφαλα και κανέλα, ανοίγεις φύλλο, βάζεις μέσα τη γέμιση, μετά το γυρίζεις σε σχήμα μεσοφέγγαρου, το ψήνεις, είναι πεντανόστιμο, δεν υπάρχει εδώ στη Δυτική Κρήτη, είναι νηστίσιμο γλυκό, μπορείς να το φας χωρίς άχνη ζάχαρη ή με άχνη ζάχαρη, όπως το προτιμάς. Κάπως έτσι ολοκληρώνουμε το σημερινό μας ταξίδι στην Ανατολική Κρήτη και τις μοναδικές γεύσεις της. Μέσα από τη συζήτησή μας με την Κυριακή Ψαρουδάκη ανακαλύψαμε τι κάνει την κρητική διατροφή τόσο ξεχωριστή, πώς εξελίχθηκε με το πέρασμα του χρόνου και ποια στοιχεία της αξίζει να διατηρήσουμε ζωντανά. Η γαστρονομία δεν είναι απλώς φαγητό, είναι πολιτισμός, παράδοση και μνήμες που συνδέουν γενιές. Και όσο γνωρίζουμε, δοκιμάζουμε και μοιραζόμαστε αυτές τις γεύσεις, συμβάλλουμε στη διατήρησή τους. Αν σας άρεσε το σημερινό επεισόδιο, ακολουθήστε μας για περισσότερες γευστικές ιστορίες. Μην ξεχάσετε να επισκεφτείτε το cretancorner.gr και να ανακαλύψετε αυθεντικά κρητικά προϊόντα και να φέρετε λίγη Κρήτη στο τραπέζι σας. Μέχρι το επόμενο επεισόδιο, καλή σας όρεξη και καλές γεύσεις. Podcast «Τρώγοντας έρχεται η όρεξη» με την Ειρήνη Χνάρη.